Κυρίες και κύριοι, καλησπέρα σας. Τα ΤΕΗ νομού Φλόρινας ελπίζουν σε καλύτερες μέρες. Συνεχίζονται οι εγγραφές των νέων φοιτητών. Ήδη ξεπέρασαν τους 500 οι νέοι εγγεγραμμένοι φοιτητές στο ΤΕΗ Φλόρινας. Αναμένονται και άλλες εγγραφές φοιτητών, σύμφωνα με τις δηλώσεις της Διευθύντριας κυρίας Παρασκευής Μητλιάγκα. Η φετινή χρονιά ξεκίνησε χωρίς ιδιαίτερα προβλήματα. Ας παρακολουθήσουμε τις δηλώσεις της. Θα ήταν ενδιαφέρουσα η άποψή σας στους κάτοικους του νομού Φλόρινας σχετικά με τη γενικότερη και ουσιαστικότερη ανάπτυξη του παραρτήματος. Το παράρτημα της Φλόρινας, όπως γνωρίζει ο κόσμος της Φλόρινας, λειτουργεί για πάρα πολλά χρόνια εδώ πέρα. Έχει δώσει στην ελληνική κοινωνία επιστήμονες πολύ καλά εκπαιδευμένους και εξοπλισμένους να αντιμετωπίσουν θέματα φυτικής και ζωικής παραγωγής. Τώρα έχει προσταθεί και το τμήμα εμπορίας και ποιοτικού ελέγχου αγροτικών προϊόντων. Και παρόλες τις αντικσοότητες οικονομικές και πάσης φύσεως που αντιμετωπίζει ο ελληνικός λαός σήμερα και κατά τη στοιχεία και οι υπηρεσίες που έχουμε, εμείς θα προσπαθήσουμε να δώσουμε τον καλύτερό μας σε αυτό, να διδάξουμε και να εκπαιδεύσουμε όσο το δυνατόν καλύτερα τους νέους μας εισακταίους και εκεί που θα χρειαστούν βοήθεια, πιστέψτε το, θα ενημερώσουμε όλους τους αντίστοιχους φορείς και θα ζητήσουμε τη βοήθειά τους σε ό,τι πρόβλημα μας προκύψει όσον αφορά την εκπαίδευση και την καλύτερη διαμονή των φοιτητών μας στην πόλη της Φλόρινας. Σας ευχαριστώ πολύ. Καλή σας μέρα. Εγώ ευχαριστώ. Ελπίζω να τα ξαναπούμε κάποια άλλη φορά με περισσότερα στοιχεία. SOS από το Παιδαγωγικό Τμήμα του Πανεπιστημίου Νομού Φλόρινας. Εδώ και 15 μέρες βρίσκεται σε αναστολή η εύρυθμη λειτουργία του Παιδαγωγικού Τμήματος του Πανεπιστημίου της Φλόρινας λόγω έλλειψης σημαντικού αριθμού ειδικευόμενου προσωπικού. Αλλά ας παρακολουθήσουμε τις σχετικές δηλώσεις για το θέμα αυτό του Προέδρου του εν λόγω τμήματος και καθηγητή, κυρίου Ανδρέου Ανδρέα. Γεια σας. Βρισκόμαστε στο Παιδαγωγικό Τμήμα Δημοτικής Εκπαίδευσης του Πανεπιστημίου Δυτικής Μακεδονίας και κοντά μας έχουμε τον πρόεδρο του τμήματος, καθηγητή κύριο Ανδρέα Ανδρέου. Καλή σας μέρα. Κύριε Πρόεδρε, τι προβλήματα αντιμετωπίζει το Παιδαγωγικό Τμήμα, τι συμβαίνει με την αναστολή λειτουργίας του Παιδαγωγικού Τμήματος? Ήδη από την προηγούμενη εβδομάδα έχουμε εκδώσει ένα δελτίο τύπου στο οποίο καταθέτουμε όλες τις δυστοκίες που έχει δημιουργήσει μία απόσπαση εκπαιδευτικών από την πρωτοβάθμια και δευτεροβάθμια εκπαίδευση. Τα παιδαγωγικά τμήματα και ιδιαίτερα το δικό μας παιδαγωγικό τμήμα εφαρμόζει μια εκτεταμένη πρακτική άσκηση των φοιτητών στα σχολεία της Φλόρινας αλλά και του νομού συνολικά, δίνοντας έτσι τη δυνατότητα στους μελλοντικούς δασκάλους να εφαρμόσουν πρακτικά αυτά που στην ουσία διδάσκονται στην θεωρία εδώ στο τμήμα. Κάθε χρόνο λοιπόν το Υπουργείο μας στέλνει έναν αριθμό δασκάλων και εκπαιδευτικών από την πρωτοβάθμια και την δευτεροβάθμια εκπαίδευση για να βοηθήσουν σε αυτό το σημαντικό έργο της πρακτικής άσκησης καθώς επίσης και της λειτουργίας των εργαστηρίων. Φέτος λοιπόν ο αριθμός αυτός είναι πολύ περιορισμένος, 3 μόλις δάσκαλοι για περίπου 540 φοιτητές και μια εκτεταμένη πρακτική άσκηση. Τελούμε λοιπόν για δεύτερη εβδομάδα σε αναστολή αναμένοντας τις αποφάσεις της Υπουργού για την ομαλή λειτουργία του τμήματος. Η κυρία Υπουργός δηλώνει ότι η εκπαίδευση θα πρέπει να διασυνδέεται με την κοινωνία. Αυτή η διασύνδεση λοιπόν χωρίς τους αποσπασμένους εκπαιδευτικούς, τους μέντορες, τους δασκάλους, δεν μπορεί να γίνει. Το κλειστό γυμναστήριο του τοπικού διαμερίσματος Φιλότα παραμένει επί 7 έτη ημιτελής. Πολλοί το χαρακτηρίζουν ως το γεφύρι της Άρτας στο Δήμο Φιλότα. Από το 2003 που άρχισε η κατασκευή του κλειστού γυμναστηρίου του τοπικού διαμερίσματος Φιλότα, μέχρι και σήμερα δυστυχώς παραμένει ημιτελής λόγω ελλειπούς χρηματοδότησής του από το κράτος. Η ολοκλήρωση κατασκευής του έργου αυτού απαιτεί την άμεση χρηματοδότησή του. Οι κάτοικοι της περιοχής του Δήμου Φιλότα το θεωρούν έργο πνοής για την αθλούμενη νεολαία. Βρισκόμαστε στο Δήμο Φιλότα με τον Δήμαρχο κύριο Άνθιμο Πιντάκη. Κύριε Δήμαρχε, το κλειστό γυμναστήριο που βρίσκεται ακριβώς απέναντι από το γραφείο σας, ο τοπικός τύπος προπολού το έχει χαρακτηρίσει ως το γεφύρι της Άρτας. Τι έχετε να μας αναφέρετε με την υπόθεση αυτή? Θα μου επιτρέψετε να σας
ευχηθώ ό,τι καλύτερο στο κανάλι σας και σας προσωπικά. Καλή αρχή. Πιστεύω ότι θα συμβάλλετε στην ενημέρωση του κόσμου. Και για να πω στο θέμα της ερώτησής σας, θέλω να πω ότι το κλειστό γυμναστήριο ξεκίνησε το 2003. Ξεκίνησε όταν η χώρα μας κατέβαλε την μέγιστη προσπάθεια για να φέρει σε πέρας τους Ολυμπιακούς Αγώνες, τους οποίους τελέσαν ομολογουμένως με τεράστια επιτυχία. Άρα το δικό μας κλειστό γυμναστήριο ξεκίνησε σε ένα περιβάλλον δύσκολο οικονομικά. Πέρα από αυτό όμως καταφέραμε, το θεμελιώσαμε, πήραμε τις πρώτες χρηματοδοτήσεις. Υπάρχει σύμβαση κατευθείαν με εργολάβο με τη Γενική Γραμματεία Αθλητισμού. Το γεγονός όμως ότι τελέσαμε τους Ολυμπιακούς Αγώνες, το γεγονός ότι η χώρα μας εισήλθε σε ένα δυσμενές οικονομικό περιβάλλον, οδήγησε την ολοκλήρωση του κλειστού γυμναστηρίου αρκετά πίσω. Αυτό που μπορώ να πω σήμερα είναι ότι πρόσφατα έκανα μια επίσκεψη στη Γενική Γραμματεία Αθλητισμού, ζήτησα να επιταχυνθούν οι χρηματοδοτήσεις ώστε να ολοκληρωθεί σύντομα το κλειστό γυμναστήριο. Μάλιστα τους έκανα πρόταση και υπάρχει αυτή η δυνατότητα να γίνει συγχρηματοδότηση του κλειστού γυμναστηρίου, δηλαδή και ο Δήμος Φιλότα να βάλει ένα ποσό και η Γενική Γραμματεία Αθλητισμού. Υπάρχει η δυνατότητα αυτή ο Δήμος Φιλότα να δώσει χρήματα στη Γενική Γραμματεία Αθλητισμού. Είμαστε στο στάδιο υλοποίησης και υπογραφής της προγραμματικής σύμβασης. Ο Δήμος Φιλότα θα χρηματοδοτήσει την ολοκλήρωση του κλειστού γυμναστηρίου τουλάχιστον με 200.000 ευρώ και το υπόλοιπο 1.200.000 ευρώ για την ολοκλήρωσή του θα το βάλει και η Γενική Γραμματεία Αθλητισμού. Είμαστε, και τελειώνουμε αυτό εδώ, στην διαδικασία υπογραφής της προγραμματικής σύμβασης. Κύριε Δήμαρχε, επί της ουσίας το έργο αυτό το χρειαζόταν ο Δήμος Φιλότα όταν σε ακτίνα 10 χιλιόμετρων στο λεκανοπέδιο Αμυντέου λειτουργούν ήδη 3 κλειστά γυμναστήρια, Αμύντεο, Αετός, Λέχοβο. Το γεγονός ότι μέσα στην δύσκολη οικονομική συγκυρία ο Δήμος Φιλότα, και θέλω να ευχαριστήσω και το Δημοτικό Συμβούλιο του Φιλότα που μου έδωσε την εξουσιοδότηση, κατάφερε, δέσμευσε και έχει στο ταμιακό του υπόλοιπο αυτό το κεφάλαιο και μπορούμε να συγχρηματοδοτήσουμε τη Γενική Γραμματεία Αθλητισμού το κλειστό γυμναστήριο, πάει να πει ότι το Δημοτικό Συμβούλιο και εγώ προσωπικά πήραμε το μήνυμα με την τοπική κοινωνία ότι χρειάζεται το κλειστό γυμναστήριο στο Φιλότα. Ας μην ξεχνάμε ότι οι ομάδες handball του Φιλότα έχουν πάρει 3 πανελλήνια πρωταθλήματα, είναι επί σειρά ετών στις πρώτες θέσεις του Πανελλήνιου Πρωταθλήματος handball. Ας μην ξεχνάμε ότι η κοινωνία του Φιλότα, και δεν στέκω μόνο στο handball, στηρίζει και την ανάπτυξη και άλλων αθλημάτων όπως το ποδόσφαιρο. Είμαστε γενικά μια ενεργή αθλητικά κοινωνία και πιστεύω ότι η ολοκλήρωση του κλειστού γυμναστηρίου θα προσθέσει αξία και στην προσπάθεια όλων των φορέων να στηρίξουμε την νεολαία μας και τα παιδιά μας. Κύριε Δήμαρχε, σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Απίθανης φύσης ομορφιάς, καταράκτες στολίζουν το φυσικό περιβάλλον του τοπικού διαμερίσματος του Αγίου Παντελεήμωνα στο νομό Φλόρινας. Δυστυχώς παραμένουν τουριστικά αναξιοποίητοι. Είμαστε στον Άγιο Παντελεήμωνα, έχει τους δικούς του πανέμορφους καταράκτες και μάλιστα καθ' όλη τη διάρκεια του έτους. Τα νερά αυτά προέρχονται από τη γειτονική λίμνη Πετρών με σκοπό την ενίσχυση των νερών της λίμνης Βεγορίτιδας. Ως γνωστόν, οι 4 λίμνες που βρίσκονται στο λεκανοπέδιο Αμυντέου, Ζάζαρη, Χηματίτιδα, Πετρών, Βεγορίτιδος, λειτουργούν ως συγκοινωνούντα τα δοχεία. Σίγουρα είναι απορίας άξιο πως οι πανέμορφοι αυτοσχεδίαστοι καταράκτες δεν είναι τουριστικό ενδιαφέροντος ακόμη. Η Ένωση Αποστράτων Μονίμων Αξιωματικών και Υπαξιωματικών Νομού Φλόρινας παρουσιάζει έντονη κοινωνική δραστηριότητα. Από το 1975 λειτουργεί το παράρτημα της Πανελλήνιας Ένωσης Αποστράτων Μονίμων Αξιωματικών και Υπαξιωματικών που κατάγονται από το νομό της Φλόρινας. Από τότε ως και σήμερα έχει να παρουσιάσει πληθώρα δράσεων στους κοινωνικούς και πολιτικούς τομείς του νομού της Φλόρινας. Καλημέρα. Βρισκόμαστε στα γραφεία του παραρτήματος Αποστράτων Αξιωματικών Στρατού του νομού Φλόρινας και κοντά μας έχουμε τον κύριο Τζότζι Παντελή, πρόεδρο του παραρτήματος Αποστράτων Αξιωματικών Στρατού του νομού Φλόρινας. Καλή σας μέρα, κύριε Τζότζι. Καλημέρα σας. Πείτε μας 2 κουβέντες, κύριε Πρόεδρο, για το ιστορικό της ίδρυσης του συνδέσμου σας και το σκοπό της ίδρυσης.
Η ίδρυση του συνδέσμου μας έγινε το 1975 στις 30 Μαρτίου. Αλλά θα σας πω εγώ για την Ένωση Αποστάτων Αξιωματικών Στρατού. Όχι για το παράρτημα, γιατί το παράρτημα ανήκει στην Ένωση Αποστάτων Αξιωματικών. Η Ένωση Αποστάτων Αξιωματικών Στρατού είναι νομικό πρόσωπο δημοσίου δικαίου και εποπτεύεται από το Υπουργείο Εθνικής Αμήνης δια του αρχηγού του Γενικού Επιτελείου Στρατού. Σκοπός της Ενώσης Αποστάτων Αξιωματικών είναι η επιμέλεια των συμφερόντων των μελών τους, η σύσφυξη των υφισταμένων δεσμών της συναδελφότητας των εναποστατεία συνταξιούχων αξιωματικών, η παρακολούθηση και τοποθέτηση των μελών που διαμένουν στην επαρχία, η ανύψωση της θέσεως των αποστάτων στην κοινωνία, η διατήρηση των σχέσεων μετά τους ενεργεία αξιωματικών, η παροχή βοηθείας και περιτάξεως σύμφωνα με τις αποφάσεις του Διοικητικού Συμβουλίου της Ενώσεως Αποστάτων Αξιωματικών, η βράβευση αριστούχων μαθητών, τέκνων αποστάτων αξιωματικών και άλλων. Οι δραστηριότητες. Οι άξονες δραστηριότητες της ΙΑΣ, της Ενώσεως Αποστάτων Αξιωματικών, είναι πρώτον ο άξονας εθνικών θεμάτων, ο άξονας οικονομικών θεμάτων και ο άξονας κοινωνικών θεμάτων. Εθνικά θέματα. Να τιμούνται εσαΐ οι νεκροί μας που έπεσαν υπερπίστεως και πατρίδεως. Η παρουσία του παρατήματος και σε όλες τις εθνικές εκδηλώσεις. Οικονομικά θέματα. Η επίλυση διαφόρων οικονομικών θεμάτων μέσα στα πλαίσια του δικαίου. Ξέρετε, εμείς δεν είμαστε πολίτες απλώς για να κάνουμε καταλήψεις, διαδηλώσεις κτλ. Όλα αυτά επιλύονται μέσω της Ενώσης Αποστάτων Αξιωματικών. Κοινωνικά θέματα. Κοινωνικά θέματα είναι η παροχή βοηθείας και περιτάξεως, η βράβευση αριστούχων μαθητών, όπως είπαμε και προηγουμένως, ο παραθερισμός σε ξενοδοχεία, η εκμετάλλευση επιστημονικού προσωπικού των μελών. Μέσα στα μέλη της Ενώσης Αποστάτων Αξιωματικών υπάρχουν αξιόλογα άτομα, όπως συγγραφείς, δημοσιογράφοι, όπως είναι ο κ. Παυλίδης και άλλοι. Αμέσως μετά το δελτίο μας μπορείτε να δείτε την εκπομπή «Οδός Αλήθειας» του Βασίλη Παυλίδη με προσκεκλημένο το Δήμαρχο κ. Κώστα Θεοδωρίδη. Κυρίες και κύριοι, ευχαριστούμε που μας παρακολουθήσατε. Καλή σας νύχτα.